τραγούδια, λέει ο Δημήτρης Σέτας, τα συλλέξαμε από 19 χωριά των επαρχιών Χαλκίδας και Ιστιαίας. Ήτι από την Κωμόπολη της Λίμνης, αλλά και τα χωριά Αγία Άννα, Στροφιλιά, Τσούκα, Σκυλόγια, Νιοικίνηθος, Μαντούδη, Αχμέταγα, η Προκόπη, Σκεπαστή, Αμέλαντες, Στράφους, Κερασιά, Αχλάδη, Κουρκουλή της επαρχίας Χαλκίδος. Και από τα χωριά της επαρχίας Ιστιαίας, Μιλιές, Αγδίνες, Κρυονερίτης, Κοκκινομιλιά, Γερακιού και Κουρμπάτσι ή Αρτεμίσιο. Το πρώτο τραγούδι της συλλογής που υποβλήθηκε στην Ακαδημία είναι ιστορικό. Είναι το τραγούδι του Ομέρ Βριώνη, τραγούδι που έχει πολλά κοινά μοτίβα πανελλήνια. Ο διαβόητος στρατηγός Ομέρ Βριώνης ή όπως τον θέλει το τραγούδι Ομέρ Μυριώνης ή Μέρ Μυριώνης, πέρασε από την Εύβοια κατεβαίνοντας προς την Αττική και την Πελοπόννησο για να καταπνίξει την Ελληνική Επανάσταση. Οι ένοπλες εμβοϊκές δυνάμεις του έδωσαν ένα γερό μάθημα. Συνάντησε, όπως ο ίδιος έλεγε, τέτοιο του φέκι που δεν το περίμενε. Τον Ιούλιο του 1821 νικήθηκε ως γνωστό στη μάχη των Βρυσακίων από τον Αγγελίγο Βιό. Η ιστορία εξαίρει τη μάχη σαν την πρώτη εκπαρατάξεως μάχη που έδωσαν οι Έλληνες και νίκησαν. Το αλληγορικό τραγούδι που θα σας αποδώσω τώρα είναι δημοτικό ιστορικό τραγούδι και αναφέρεται στη μάχη εκείνη. Ο πλάτανος που λέει το τραγούδι είναι η Ελλάδα και η ψυχή του ελληνικού έθνους. Του Ομέρ Βριώνη. «Τι έχεις καημένε πλάτανε και είσαι μαραγιασμένος, με το νερό στη ρίζα σου κι στέκεις μαραμένος, μην είσαι από τα κάματα, μην είσαι από τις λαύρες, δεν είμαι από τα κάματα, ούτε και από τις λαύρες». Ο Μέρ Βριώνης πέρασε με 12.000 και έκατσε στο νήσιο μου, από κάτω στο δροσιό μου. Είχαν αρνιά και ψένανε, κρυάρια σουβλισμένα, είχαν και ένα γλυκό κρασί παδόλυτο βαρέλι. Και τρώγανε και πίνανε και ρίχναν στο σημάδι. Ούλοι ρίχναν στα κλόνια μου, ούλοι ρίχναν στα κλωναρά μου. Και ο Μέρ Μυριώνης το σκυλί έριχνε στο κορμί μου. Μαράθηκε καρδούλα μου και πέσανε τα φύλλα μου. Τρεις γειτόνισσες, τρεις καλές γειτόνισσες, όμορφες και αρχόντισσες. Μια την άλλη λέγανε, στην ταβέρνα πάν και πίνουν, φωνάζει πρώτη τον μπακάλι, φέρε μας το κατοστάρι. Φωνάζει και αμάν αμάν, φωνάζει η άλλη από εκεί, φέρε μας και τη μισή. Φωνάζει και αμάν αμάν, φωνάζει κι άλλη από πέρα, φέρε μας και τη βαρέλα. Ήπιανε, μεθύσανε, τον ταβερνιάρι φιλήσανε. Τελειώνοντας, ας ακούσουμε τι έλεγε το 1824 ο Φοριέλ. Ας πέφσουν οι Έλληνες να συλλέξουν ό,τι δεν εχάθη από τα δημοτικά των τραγούδια. Η Ευρώπη θα τους οφείλει ευγνωμοσύνη, διότι θα πράξουν προς τη διαφύλαξή των. Το ελληνικό πνεύμα, όπως φαίνεται και από το δημοτικό τραγούδι, είναι ακίνητο και δημιουργικό και θα παραμείνει μέσα στην πνευματική παγκοσμιότητα αθάνατο για πάντα. Το μαντούδι κάνει μπούμ, η αϊνάνα κάνει νάνι, τα κλειδέρι κλειδώνει και φεύγει και τις παπάδες ξημερώνει. Και οι παπάδες κερατάδες, διάβουλο κυρατουμένοι, το λαό δεν τον διχτήκαν και έμειναν απαρωμένοι. Παπάδες είναι εκεί που βρίσκεται σήμερα το χωριό Παπάδες. Την περίοδο της Τουρκοκρατίας, εκεί υπήρχαν μόνο μοναστήρια καλογύρων που ίσως να τα είχαν καλά με τους Τούρκους. Ξανά τώρα ο Ηλίας Αντωνίου σε ένα ακόμα δημοτικό τραγούδι σε ρυθμό Καλαματιανού για το θάνατο του Αγγελίγο Βιού. Τρεις παιδίκου, τρεις παιδίκουλες καθόταν, τρεις παιδίκουλες
μια πύρα τον εγρύπω και άλλη το βρυσάκι. Κίτρι μπορε κίτρι τι η μικρότερη, η κίτρι μικρότερη μυρολόγα γελέει. Σκοτώσανε τον αγγέλη και κότσος κινδυνεύει. Μια ζηλεμένη χώρη, μα την αγάπησα πολύ, ήμουν αλλά πλητό πουλί, ήμουν αλλά δεκάχρονο αγόρι. Μου πάρει το χαϊδεμένο μου πάρει παρικυλέτα ειδονή. Με τα γκρίσω που